Το θέμα που θα διαπραγματευτούμε σήμερα είναι η βία στην τηλεόραση και ο ρόλος της σύγχρονης οικογένειας. Αν δεν ακούγομαι καλά, να το πείτε ή να ανεβάσουμε λίγο τη φωνή ή να έρθει πιο κοντά αν γίνεται. Νίκο, μόνο να μου πεις εδώ πώς θα αλλάζω τις διαφάνειες. Λοιπόν, και πατώντας αυτό προχωράει. Ποιο Νίκο είπες? Δεξί. Αυτό. Ναι. Η επίσημη ιστορία της τηλεόρασης στη χώρα μας άρχισε με τον νόμο 1663 το 1951. Όσο και αν αυτό σας φαίνεται λίγο παράξενο, με την ίδρυση Καλύτερα ναι, γιατί είναι τα γράμματα μικρά. Δεν τα βλέπετε? Όχι, αυτά είναι πράγματι μικρά. Η εφαρμογή όμως του νόμου ξεκίνησε στις 23 Φεβρουαρίου του 1966 από το ΕΙΡ, που εξέπεψε την πρώτη επίσημη τηλεοπτική εκπομπή. Φυσικά στα άλλα κράτη και της Ευρώπης και της Ηνωμένες Πολιτείες η τηλεόραση έχει ζωή πολλές δεκαετίες πριν. Ο βαθμός ικανότητας των παιδιών να αφομοιώνουν τα ήθη και τα έθιμα του τόπου τους, καθώς και η απόκτηση δεξιοτήτων και συμπεριφορών, παίζουν καθοριστικό ρόλο στη διαμόρφωση της προσωπικότητάς τους και στην ομαλή ένταξή τους στην κοινωνία. Θα με επιτρέψετε μία παρένθεση. Όποιος ή όποια ενδιαφέρεται να σταματήσουμε και να διευκρινίσουμε κάτι ή να έχουμε τις ενστάσεις μας, σηκώνει το χέρι του και το λέει. Μερικούς αιώνες πριν όλα αυτά επιτυχάνονταν μέσα από σκληρές και επώδυνες διαδικασίες. Σήμερα το ρόλο αυτό καλούνται να παίξουν οι ποιότεροι κοινωνικοποιητικοί παράγοντες και ανάμεσά τους και στο υψηλότερο βάθρο είναι η τηλεόραση. Η τηλεόραση εν ολίγης έχει τις ίδιες δυνατότητες που έχει και η οικογένεια στο να διαμορφώνει πρότυπα και στάσεις ζωής στα νεότερα μέλη της. Για παράδειγμα, τα παιδιά μαθαίνουν μέσα από την τηλεόραση πώς θα γίνονται αρεστά στις παρέες τους. Όποιοι από εσάς έχουν παιδιά και μάλιστα στην εφηβεία θα το έχουν γνωρίσει και θα το ζουν πολύ έντονα. Μαθαίνουν πώς θα ντύνονται σύμφωνα με τη μόδα και, πολύ σημαντικό για μένα, πώς θα συμπεριφέρονται προς τους συνομιλίκους τους. Πολλές φορές θα έχετε προσπαθήσει να τους μεταφέρετε πράγματα δικά σας, εμπειρίες δικές σας, αξίες δικές σας και θα έχετε συναντήσει πραγματικά ένα τείχος. Παρακολουθώντας τα παιδιά την τηλεόραση, πλουτίζουν το λεξιλόγιό τους. Τις περισσότερες φορές είναι καινούργιες λέξεις, όμορφες λέξεις. Το έχω σε εισαγωγικά γιατί κανονικά δεν υπάρχουν όμορφες και άσχημες λέξεις, αλλά λέξεις οι οποίες είναι κακόηχες και ενώ κανονικά τις γνωρίζουμε, δεν πρέπει να τις χρησιμοποιούμε στην ομιλία μας. Το άσχημα εδώ είναι ότι αυτές οι λέξεις μπορούν να χρησιμοποιηθούν σαν λεκτική βία. Και η λεκτική βία ξέρουμε πολύ καλά πως πολλές φορές είναι πιο έντονη, τουλάχιστον στο ψυχολογικό κομμάτι, από ότι είναι σωματική βία. Ακόμη και στις αθλητικές εκπομπές που στόχο έχουν το αγνό και το ιδεώδες αθλητικό πνεύμα, συναντάμε και τη βία και την επιθετικότητα. Θα έχετε δει πολλές φορές στα γήπεδα, τα γήπεδα μάλλον να μετατρέπονται πραγματικά σε πεδία μάχης. Μου έχει τύχει στο παρελθόν να παρακολουθήσω αγώνα μπάσκετ και πραγματικά δεν ήξερα, ήμουν με το μικρό μου το γιο
και δεν ήξερα πώς να φύγω. Ήταν από τις λίγες φορές που αισθάνθηκα πραγματικά φόβο. Μετατρέπονται σε πεδία μάχης με ηττημένους, όχι τους αθλητές, που σίγουρα είναι ηττημένοι οι αθλητές, αλλά περισσότερο και το χειρότερο είναι ότι τα ίδια τα παιδιά μαθαίνουν μέσα από εκεί την αντικοινωνική συμπεριφορά. Πραγματικά η τηλεόραση μας μεταφέρει έναν κόσμο που τις περισσότερες φορές δεν είναι ο αληθινός, είναι ο τηλεοπτικός. Και εμείς οι ίδιοι πολλές φορές χρησιμοποιούμε την τηλεόραση εντός εισαγωγικών σαν υπνοτικό για να αποκοιμηθούμε ή να χαλαρώσουμε. Για σκεφτείτε τα παιδιά που δεν μπορούν να ξεχωρίσουν μέσα από την τηλεόραση και να διαμορφώσουν σωστή στάση και γνώμη για το τι είναι ο πραγματικός κόσμος. Ξεχνιέμαι εδώ και δεν το αλλάζουμε. Το καθημερινό πρόγραμμα των μελών της οικογένειας πλέον διαμορφώνεται σε μεγάλο βαθμό από τα τηλεοπτικά προγράμματα. Οι διατροφικές συνήθειες έχουν αλλάξει. Παλιότερα, και ελπίζω να το έχετε ζήσει οι περισσότεροι, συγκεντρωνόμασταν γύρω από το τραπέζι όλη η οικογένεια και εκεί μας δινόταν η ευκαιρία να ανταλλάξουμε γνώμες, να ανταλλάξουμε τις απόψεις μας και να επιλύσουμε τα οικογενειακά μας προβλήματα. Σήμερα αυτό έχει εξαφανιστεί ή έχει μειωθεί σε μεγάλο και σημαντικό βαθμό. Αρκετές φορές η τηλεόραση γίνεται το μήλο της έριδας ανάμεσα στα μέλη της οικογένειας και ποια ώρα θα ανοίξει, ποιο κανάλι, ποια εκπομπή θα πρέπει να παρακολουθήσει η οικογένεια. Βέβαια εδώ δυστυχώς παρατηρείται το φαινόμενο και μέσα από έρευνες έχει διαπιστωθεί πλέον ότι σε κάθε σπίτι βρίσκονται 2 και 3 τουλάχιστον συσκευές τηλεόρασης. Πιστέψτε με, είναι ό,τι χειρότερο μπορούμε να κάνουμε και να προσφέρουμε στα παιδιά μας. Και θα το δούμε και παρακάτω. Η συνηθισμένη εικόνα όπου τα παιδιά αποχωρούσαν το βράδυ με ένα παραμύθι, με μια ιστορία για να πάνε στο δωμάτιό τους, αυτό έχει αντικατασταθεί από κλάματα, φωνές για το πώς θα καθίσουν λίγο παραπάνω για να δουν τηλεόραση. Και δυστυχώς αυτό ακριβώς έχει γίνει μια συνήθεια στα χέρια τα δικά μας των μεγαλύτερων των γονιών και μετατρέπουμε την τηλεόραση σε ένα μοχλό πίεσης και ασκώντας έτσι ή αμοιβή ή τιμωρία για να καταφέρουμε να πείσουμε και να περάσουμε πράγματα στα παιδιά μας. Έχει παρατηρηθεί ότι όταν τα παιδιά φέρνουν άσχημους βαθμούς, χαμηλούς βαθμούς από το σχολείο ή είναι άτακτα, η επόμενη συμπεριφορά που τους περιμένει είναι απαγορεύεται να δεις τηλεόραση. Η βία είναι μια φυσική ορμή που εκδηλώνουν οι ζωντανοί οργανισμοί ούτως ώστε να μπορέσουν να καταφέρουν να επιβιώσουν. Με τη βία οι ζώντες οργανισμοί επιζητούν να ξεπεράσουν κάθε εμπόδιο που δυσκολεύει και τη ζωή τους και την εξέλιξή τους. Γι' αυτό στη φύση επικρατεί ο νόμος του ισχυρότερου, ο νόμος της ζούγκλας. Μέσα στην οργανωμένη κοινωνία των ανθρώπων, η μόνη μορφή βίας που νομιμοποιείται είναι εκείνη που δικαιούται να ασκεί το κράτος για να επιβάλλει τον νόμο. Προσέξτε με όμως, για να μην παραξηγηθώ, στις περιπτώσεις που οι πολίτες δεν υπακούνε και διαπράττουν αδικήματα σε σχέση με τους συνανθρώπους τους. Σε κάθε άλλη περίπτωση η άσκηση της βίας είναι παράνομη, προκαλεί τρόμο και βλάβη,
γεννάει αδικία και εγκληματικότητα. Εδώ, αν κάποιος έχει αντίρρηση, θα παρακαλούσα να την πει, για να μην μας ξεφύγει το κομμάτι αυτό, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό. Για πολλά χρόνια, από τις δεκαετίες του 50 και του 60, στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος ήταν το θέμα παιδί και τηλεοπτική βία, με αποτέλεσμα οι ειδικοί, οι ψυχολόγοι, οι παιδαγωγοί, δηλαδή, να είναι διχασμένοι. Και γιατί? Γιατί άλλοι υποστηρίζουν ότι η τηλεοπτική βία διεγείρει την παιδική επιθετικότητα, ενώ άλλοι ισχυρίζονται ότι με την παρακολούθηση σκηνών βίας επιτυγχάνουμε την εκτόνωση της επιθετικότητας των παιδιών. Το ερώτημα όμως είναι, γιατί η τηλεόραση να προβάλλει τόσο πολύ τη βία? Είναι γιατί εμείς οι τηλεθεατές το ζητάμε? Είναι γιατί η θέα της πλέον δεν ευαισθητοποιεί κανέναν? Είναι γιατί ο φόβος που μας προκαλεί μας βγάζει από την ανία της καθημερινότητας? Νομίζουμε ότι αυτό δεν συμβαίνει σε εμάς. Συμβαίνει κάπου αλλού, κάπου πολύ μακριά. Άρα δεν έχουμε κανένα φόβο, δεν πρέπει να ανησυχούμε ιδιαίτερα γι' αυτό. Δύσκολα βέβαια θα μπορούσε να απαντήσει κανείς σε αυτά τα ερωτήματα. Το σίγουρο είναι ότι οι τηλεοπτικές επιχειρήσεις που ελέγχουν τα κανάλια, τα τηλεοπτικά, έρχονται και με μεγάλη χαρά εκπληρώνουν αυτή την επιθυμία. Όχι γιατί τα τηλεοπτικά προγράμματα είναι χαμηλού κόστος παραγωγής, αλλά κυρίως γιατί ανεβάζουν την τηλεθέαση, δηλαδή το κέρδος. Τα ίδια ισχύουν και για τα μυθοπλαστικά προγράμματα που απευθύνονται στα παιδιά. Είναι πιο προσιτό τεχνικά και οικονομικά στους παραγωγούς να χρησιμοποιούν βίαιες απεικονίσεις παρά να καταφεύγουν να αναζητούν δημιουργικούς τρόπους και λύσεις που σίγουρα απαιτείται ταλέντο, χρόνος και πολύ χρήμα. Θα έχετε δει τελευταία πόσα ελληνικά σύριαλ πλέον δεν υπάρχουν στην τηλεόραση. Ελληνικές παραγωγές είναι ελάχιστες, τα περισσότερα προγράμματα είναι εισαγόμενα και μάλιστα από τη γειτονική μας χώρα, είτε μας αρέσει είτε όχι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Η βία στην ελληνική τηλεόραση είναι εισαγόμενη και ιδιαίτερα είναι αμερικάνικης προέλευσης. Αλλά η βία δεν υπάρχει μόνο στα τηλεοπτικά προγράμματα, υπάρχει και στα τρέιλερ, και εκεί είναι ο μεγάλος ο φόβος. Οι συγκεκριμένες χρονικές περίοδοι που η ελληνική τηλεόραση είναι πολύ βίαιη είναι μετά τις 11. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Κάποιος μπορεί να ισχυριστεί, εντάξει, αφού είναι τόσο αργά, εμένα δεν με ενοχλεί, τα παιδιά μου κοιμούνται, δεν πρόκειται να δουν τηλεόραση. Σας πληροφορώ ότι κάντε ένα τεστ και θα δείτε ότι κάνετε λάθος. Πολλές φορές τα παιδιά νομίζετε εσείς ότι έχουν αποκοιμηθεί, αλλά βλέπουν τηλεόραση, είτε γιατί έχουν συσκευή μέσα στο δωμάτιό τους, που είναι τραγικό λάθος, ή πολλές φορές κρυμμένα και εκεί που δεν μπορείτε εσείς να πάει το μυαλό σας, πίσω από κουρτίνες, πίσω από τους καναπέδες, και παρακολουθούν. Αυτό όμως που είναι πολύ ανησυχητικό είναι ότι τα Σαββατοκύριακα και ειδικά τα πρωινά είναι πάρα πολύ βία σε σχέση πάντα με την τηλεόραση. Και μάλιστα είναι βία γιατί παρουσιάζονται οι τηλεοπτικές σκηνές βίας χωρίς συνέπειες και χωρίς τιμωρίες για τους πρωταγωνιστές. Θα μιλήσουμε παρακάτω ιδιαίτερα γι' αυτό.
Το πρόβλημα με τα τρέιλερ, όπως είπαμε πιο πριν, είναι πολύ σημαντικό, γιατί κυριαρχούνται από βίαιες απεικονίσεις και έτσι στην πράξη καταστρατηγείται. Πρώτον, ο νόμος, γιατί κάποιοι λένε μα δεν υπάρχει το νομικό πλαίσιο, πώς επιτρέπεται ή γιατί δεν απαγορεύεται το τάδε πρόγραμμα ή τάδε εκπομπή. Τα τρέιλερ απαγορεύονται να μεταδίδονται στις ζώνες εκείνες στις οποίες απαγορεύεται να μεταδοθεί η εκπομπή στην οποία αναφέρονται. Δεύτερον, το Προεδρικό Διάταγμα 100 του 2000 αναφέρει ότι οι τηλεοπτικοί φορείς οφείλουν να μην μεταδίδουν προγράμματα τα οποία ενδέχεται να βλάψουν σοβαρά τη σωματική, πνευματική ή ηθική ανάπτυξη των ανηλίκων και ιδίως προγράμματα που περιέχουν πορνογραφικές σκηνές άσκοπης βίας ή να μεταδίδουν στα ιδιοσιογραφικά τους προγράμματα φυσικές σκηνές βίας χωρίς αυτό να είναι αναγκαίο. Επίσης, και είναι πολύ σημαντικό, η δραματοποιημένη αναπαράσταση των γεγονότων κατά τη μετάδοση των δελτίων ειδήσεων ή άλλων ενημερωτικών εκπομπών απαγορεύεται απολύτως. Πόσες φορές το έχετε δει αυτό? Άπειρες. Πού είναι ο νόμος ο οποίος θα πρέπει να εφαρμοστεί σε αυτή την περίπτωση? Και οι τίτλοι που βάζουν στις ειδήσεις είναι πολύ υπότιτλοι. Οι υπότιτλοι, ακριβώς. Είναι πολύ δραματοποιημένοι, ναι. Οι παραπάνω όμως προσεγγίσεις αμφισβητούνται για 3 τουλάχιστον λόγους. Γιατί? Πρώτον, απομονώνουν από το σύνολο της ανθρώπινης συμπεριφοράς τη βία. Δεύτερον, γιατί απομονώνουν μία από το πλήθος των παραμέτρων που υποτίθεται ότι την επηρεάζουν την τηλεόραση και ένα μόνο είδος τηλεοπτικών προγραμμάτων, εκείνα που περιλαμβάνουν σκηνές βίας. Και τρίτον, γιατί θεωρούν ότι η σχέση που εξετάζουν είναι μονόδρομη με αφετηρία το τηλεοπτικό ερέθισμα, ενώ η σχέση αυτή μπορεί να είναι και λογικά αντιστρέψιμη. Πόσες φορές όμως μπορεί να γίνει αυτό, να επηρεάσουμε εμείς? Εγώ τουλάχιστον θέλω να είμαι ειλικρινής απέναντί σας, έχω επιχειρήσει άπειρες φορές και το εννοώ, να πω την αντίρρησή μου στα κανάλια μέσω τηλεφωνημάτων ή μέσω μηνυμάτων. Πάντοτε με αγνοούν με επιδεκτικό τρόπο. Δεν σηκώνει καμία αντίρρηση από εμάς. Είναι κράτος εν κράτη. Ακριβώς. Είναι δυστυχώς η δύναμη της τηλεόρασης και η δύναμη που έχουν αποκτήσει μέσω της τηλεόρασης οι καναλάρχες, να τους πούμε έτσι, είναι τόσο μεγάλη που αδιαφορούν, πραγματικά αδιαφορούν και για την άποψή μας και για τη στάση μας απέναντι στα δρόμενα στην τηλεόραση. Στις Ηνωμένες Πολιτείες υπολογίζεται ότι ένα παιδί μέχρι να γίνει 18 χρονών θα έχει παρακολουθήσει 40.000 σκηνές βίας, από τις οποίες οι 200.000, οι 40 είναι δολοφονίες. Σήμερα διάβασα ότι ένα 4χρονο αγοράκι, ναι, λοιπόν, Τι έκανε? Δεν το ξέρουμε όλοι. Λεπτομέρειες δεν ξέρω ακριβώς πώς έγινε το περιστατικό. Είναι 2 παιδάκια, ένα 4 ετών και ένα 6, και το μικρό των 4 ετών πήγε στο σπίτι του το όπλο του μπαμπά και σκότωσε το φίλο. Στις Ηνωμένες Πολιτείες θα πρέπει να ξέρετε ότι νόμιμα οπλοφορούν και μιλάμε ότι υπολογίζουν γύρω στα 300 εκατομμύρια νόμιμα όπλα υπάρχουν. Δηλαδή είναι ασύλληπτο το νούμερο αυτό. Άρα η ευκολία με την οποία μπορούν να απλοφορούν, αυτά τα νούμερα πιστεύω ότι δεν θα μας προξενούν και μεγάλη απορία. Στην Ευρώπη η βία κατέχει, λέει, το 63% της τηλεθέασης με τάσεις ανόδου. Αύξηση μεγάλη. Λοιπόν, προχωράμε. Αν δεν υπάρχει καμία ερώτηση. Να ρωτήσω κάτι.
τηλεόρασης, οι καναλάρχες, από πού πηγάζει αυτή η δύναμη, από πού την παίρνουν? Από την ανοχή και τις σχέσεις που έχουν με την ηγεσία γενικότερα, με τους παράγοντες, τους πολιτικούς και όλα αυτά. Κοιτάξτε. Αλλά δεν την παίρνουν από την τηλεόραση. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, για να βάλουμε και τις εφημερίδες και το ραδιόφωνο, η δύναμή τους να επηρεάζουν τους πολίτες. Ναι. Για την ευθερεσία. Ακριβώς. Επειδή εμείς πολλές φορές δεν μπορούμε να διασταυρώσουμε την αλήθεια, και μάλιστα τα τελευταία χρόνια με την εξάπλωση του διαδικτύου, του ίντερνετ, ο καθένας μας μπορεί να διαβάσει απίθανες ιστορίες και απίθανες εκδοχές για το ίδιο θέμα. Και έτσι δυσκολευόμαστε να δούμε ποια είναι η αλήθεια και ποιο είναι το ψέμα. Ποντάροντας πάνω ακριβώς σε αυτό.